Με λένε Αρτέμι. Λείπεις, αλλά υπάρχεις. Εδώ, παντού, στο κλάμα, στον αγώνα. Εγώ, Αρτέμι, είμαι μαζί σου. Για τους άλλους δεν ξέρω. Αλλά εγώ είμαι μαζί σου, ρε μάγκα. Καθάρισα. Λείπεις, αλλά υπάρχεις. Τώρα που η ανέχεια μας καλεί, η ανέχεια και η ανεργία. Τώρα που η πάλη μας καλεί, ενάντια σε αυτούς που κρατούν τα νήματα στο χέρι και βάζουν μπροστά τους μηχανισμούς του κεφαλαίου για να δυναστεύουν το φτωχό, το πεινασμένο και το διψασμένο λαό μου. Μπράβο ρε Αρτέμι, πολύ πείνα. Μιλάμε για πολύ πείνα. Με λένε Αρτέμι και ζητώ τη συμπαράστασή σου, την αγωνιστική, την άδολη, τη συντροφική. Εντάξει ρε Αρτέμι, το είπαμε να πούμε, εγώ μαζί σου να πούμε είμαι. Μαζί σου για πάρτι σου να πούμε. Ως πότε πια η πείνα θα θερίζει τους πένητες αυτής της γης. Κι ως πότε παλικάρια θα ζούμε στα στενά, στους λόγους στα λιβάδια χωρίς ελευθεριά μαλάκι να... Κοίτα να μπούστη ρε. Λίγοι τα πιάνουν τα νοήματα Αρτέμι, λίγοι τα πιάνουν.